Αδελφοί μου, γεια σας. Θα σας μιλήσω σήμερα για πιθανούς κινδύνους που θα συναντήσετε στο Άγιον Όρος. Έχουμε ακούσει για κάποια μεμονωμένα περιστατικά που έχουν γίνει κατά καιρούς από προσκυνητές που χαθήκανε ή κάποια ατυχήματα που έχουν γίνει. Καλό είναι να έχουμε κάποια πράγματα στο μυαλό μας για να μην έχουμε δυσάρεστες εκπλήξεις. Το Άγιον Όρος είναι ένα φανταστικό μέρος, απείραχτο από το χρόνο, με τη φύση που είναι άγρια και αυτό εκτός από τη γοητεία του πιθανόν να κρύβει και κάποιους κινδύνους σε αυτούς ιδίως που είναι άμαθοι από τέτοια μέρη. Όπως και εγώ που είμαι παιδί της πόλης, αλλά πιστεύω ότι με κάποιες λογικές προφυλάξεις δεν διατρέχουμε ιδιαίτερους κινδύνους. Να πούμε πρώτα για την πεζοπορία, γιατί ένα από τα ωραιότερα μέρη του προσκυνήματος, εκτός βέβαια από τα πνευματικά θέματα, είναι και η περιπλάνηση στις μονές, μέσω των μονοπατιών, η πεζοπορία μέσα σε αυτή την άγρια φύση και το πανέμορφο δάσος. Όλα τα μονοπάτια του Αγίου Όρους είναι σηματοδοτημένα. Υπάρχουν πολλές πινακίδες που σε οδηγούν από τη μία μονή στην άλλη και πώς να πας εκεί. Όμως υπάρχουν πολλά παρακλάδια και πιθανόν κάποιος να μπλεχτεί, να μπερδευτεί και να καταλήξει σε σημεία που δεν είναι και τόσο ασφαλή. Καταρχήν πρέπει να ενημερωθούμε για τον καιρό, γιατί ακόμα και το καλοκαίρι μπορεί να ξεσπάσουν κάποια μπουρίνια και να έχουμε βροχή στο δρόμο και να γλιστράνε οι πέτρες κτλ. Σε κάποια σημεία τα μονοπάτια μπορεί να μην είναι και τόσο ασφαλή, γιατί μπορεί να πιάσουν άγρια βλάστηση από πάνω και από κάτω το έδαφος να είναι σαθρό ή κενό ακόμα. Πατώντας λοιπόν πάνω εκεί στη βλάστηση μπορεί να φύγουμε κατευθείαν κάτω. Οπότε δεν πάμε ποτέ στην άκρη από τα μονοπάτια, προσπαθούμε να πηγαίνουμε όσο πιο το δυνατόν πιο κοντά προς το βουνό αν υπάρχει. Αν δούμε λοιπόν το έδαφος να είναι καλυμμένο με άγρια βλάστηση ή να μας φαίνεται σε κάποια περίπτωση σαθρό και επικίνδυνο, θα πρότεινα να το δοκιμάσουμε πρώτα. Καλό είναι λοιπόν να έχουμε μαζί μας αυτό το ορειβατικό μπαστούνι. Ένα πτυσσόμενο είναι, πολύ φθηνό. Μπορούμε να το έχουμε μαζί μας και όπου το έδαφος δεν μας φαίνεται ασφαλές ή έχουμε κάποια αμφιβολία, μπορούμε να χτυπάμε με δύναμη για να δούμε αν το έδαφος είναι καλό. Αυτό λοιπόν είναι ένα απαραίτητο βοήθημα. Έχει πάνω και φακό για το βράδυ, έχει και πηξίδα. Θα κάνω και άλλο βίντεο αναλυτικό για το τι πρέπει να έχουμε μαζί μας στο Άγιον Όρος. Αν φεύγουμε από ένα μοναστήρι ή κελί και πηγαίνουμε για μία βόλτα στη γύρω περιοχή, καλό θα ήταν να τους ενημερώσουμε για τη διαδρομή μας και για το πότε περίπου θα επιστρέψουμε. Επίσης, πολύ βασικό να αφήσουμε το τηλέφωνο μας σε 2 τουλάχιστον άλλους προσκυνητές και να τους ενημερώσουμε ότι αν αργήσουμε να γυρίσουμε, να μας πάρουν ένα τηλέφωνο για να δούμε ότι είμαστε ασφαλείς. Επίσης, να μην πηγαίνουμε μόνοι μας για πεζοπορία. Το πιο καλό θα είναι να είμαστε από 2 άτομα και πάνω, για ευνόητους λόγους, αν κάποιος πάθει κάτι, ο άλλος να μπορέσει να ειδοποιήσει εγκαίρως. Τώρα υπάρχει περίπτωση να αισθανθούμε κάποια ζάλη ή κάποια διαθεσία, είτε λόγω του ήλιου, είτε λόγω ότι δεν έχουμε φάει καλά και έχουμε περπατήσει αρκετή διαδρομή. Σε αυτή την περίπτωση ψάχνουμε να βρούμε κάποιο νήσιο και καθόμαστε από κάτω, ξεκουραζόμαστε τουλάχιστον για μισή ώρα, πίνουμε και αρκετό νερό και περιμένουμε μέχρι να συνέλθουμε. Αν δούμε ότι αυτή η αδιαθεσία συνεχίζει και δεν περνάει, η ζαλάδα, τότε πρέπει να καλέσουμε για βοήθεια. Πάντα πρέπει να έχουμε μαζί μας το κινητό μας τηλέφωνο και τουλάχιστον μία εξτρά μπαταρία ή ένα power bank, ένα φορτιστή για να το φορτίζουμε. Το σήμα συνήθως στο Άγιον Όρος δεν είναι πολύ καλό από την κινητή τηλεφωνία, οπότε καταναλώνεται γρήγορα η μπαταρία. Και ανάλογα κάποια εταιρεία μπορεί να μην πιάνει και τόσο καλά σε ένα σημείο, κάποια άλλη να πιάνει κτλ.
Το νούμερο που καλούμε σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης είναι το 112, ο Ευρωπαϊκός Αριθμός Έκτακτης Ανάγκης. Αυτός μόλις τον καλέσουμε από το τηλέφωνό μας, πάει και βρίσκει απευθείας όποιο δίκτυο είναι διαθέσιμο. Δεν χρειάζεται δηλαδή να φοβόμαστε αν δεν πιάνει το δικό μας δίκτυο εκεί. Μπορεί ακόμα να καλέσει και χωρίς να έχουμε κάρτα SIM στο κινητό μας. Βέβαια πρέπει να είμαστε απολύτως σίγουροι ότι υπάρχει άμεση ανάγκη για να τον καλέσουμε και να έρθουν οι υπηρεσίες να ψάξουν. Στην απευκταία τώρα περίπτωση που έχουμε κάποιο ατύχημα ή χαθούμε μέσα στο δάσος και δεν ξέρουμε πώς να γυρίσουμε, έχει περάσει η ώρα, έχω ακούσει και τέτοιες αναφορές δυστυχώς, καλό θα ήταν αφού ειδοποιήσουμε τα συνεργεία τα σωστικά να κάνουμε και κάποια άλλα βήματα. Καταρχήν να φοράμε έντονα ρούχα. Αν αυτό δεν είναι δυνατόν τις περισσότερες φορές, καλό είναι να έχουμε μαζί μας ένα από αυτά τα κίτρινα γυλαικάκια τα αντανακλαστικά που φοράμε και σε περίπτωση ατυχήματος στα αυτοκίνητα. Είναι πολύ φθηνό και πιάνει λίγο χώρο, να σας το δείξω. Αυτό εδώ είναι το γυλαικάκι. Το φοράμε απλώς πάνω από τα ρούχα μας και με αυτό μπορεί πολύ εύκολα να μας εντοπίσει κάποιος. Ακόμα και από αέρος φαινόμαστε για να μας δούνε τα συνεργεία τα σωστικά. Και πολύ εύκολα μπορούμε να το έχουμε μέσα στο σακίδιό μας για τέτοια περίπτωση ανάγκης από ό,τι είπαμε. Ακόμα καλό θα ήταν να έχουμε μια σφυρίχτρα κινδύνου μαζί μας. Αυτή εδώ, και αυτή πολύ οικονομική, δεν πιάνει πολύ χώρο. Για να μας εντοπίσει κάποιος, να μην μπορούμε να φωνάξουμε τόσο δυνατά, εκείνη τη στιγμή να είμαστε σε άσχημη κατάσταση. Οπότε παίρνουμε τη σφυρίχτρα και σφυράμε. Ακούγεται πολύ δυνατά από μεγάλη απόσταση και μπορούν να μας εντοπίσουν πιο εύκολα. Ακόμα καλό θα ήταν το σακίδιό μας να μην είναι πολύ βαρύ για να μην μας επιβαρύνει στην πεζοπορία και οπωσδήποτε να έχουμε καλά παπούτσια. Εγώ θα πρότεινα ορειβωτικά μποτάκια ή ένα ζευγάρι με καλά αθλητικά Sportex. Κάποια πράγματα που πρέπει να έχουμε μαζί μας, το νερό πάντα απαραίτητα, αυτό το μπαστούνι πεζοπορίας που δείξαμε, φακό οπωσδήποτε για το βράδυ, κάποιο σουγιά ή πολυεργαλείο, μπορούμε να έχουμε ακόμα και χημικό φως σε περίπτωση που περάσει η ώρα και δεν μπορούν να μας δούνε. Πολύ χρήσιμος θα ήταν ακόμα και ένας χάρτης, για να υπάρχουν ειδικοί χάρτες που δείχνουν τα μονοπάτια και την πορεία που πρέπει να ακολουθήσουμε, μαζί με μια πηξίδα ή ακόμα καλύτερα ένα GPS. Ακόμα και το GPS του κινητού μας είναι πολύ καλό, αρκεί να το έχουμε φορτισμένο από ό,τι είπαμε και να έχουμε και ένα power bank μαζί μας για να μην μας εγκαταλείψει. Καλώντας το 112 όπως είπαμε πριν, θα ήταν πολύ χρήσιμο να τους δώσουμε το στίγμα μας. Το στίγμα είναι οι συντεταγμένες που φαίνονται από το GPS. Αν μπούμε μέσα στους χάρτες του Google για παράδειγμα, μας δείχνει το GPS δύο νούμερα. Αυτές είναι συντεταγμένες, που βρισκόμαστε δηλαδή ακριβώς. Δίνοντας αυτά στον αριθμό 112 είναι πολύ μετά εύκολο να μας εντοπίσουν και να ξέρουμε πού ακριβώς είμαστε. Επίσης κατά το χειμώνα να ξέρουμε ότι επειδή είναι πολύ βόρεια το Άγιον Όρος, είναι πολύ έντονα τα καιρικά φαινόμενα. Χιονίζει πάρα πολύ. Τα μονοπάτια σε αρκετά σημεία που μπορεί να είναι καλυμμένα με μαλακό χιόνι και από κάτω να είναι κενό, οπότε μπορεί να φύγουμε πολύ εύκολα ή να γλιστρήσουμε. Οπότε θέλει ιδιαίτερη προσοχή το χειμώνα. Ειδικά η ανάβαση στην κορυφή του Άθωνα θα έλεγα να αποφεύγεται καλύτερα, γιατί πέφτουν πάρα πολύ κεραυνοί εκεί και υπάρχει πολύ δυνατός αέρας. Οπότε καλύτερα να τα αφήσουμε για εποχές που είναι πιο ήπιος ο καιρός. Ένας άλλος κίνδυνος που υπάρχει είναι τα άγρια ζώα. Καταρχήν προς το τέλος του φθινοπόρου και προς το χειμώνα
μεταναστεύουν οι Λύκοι στη Χερσόνησο του Αγίου Όρους. Πιο πολύ εκεί κοντά στο Χιλανδάρι, στο Βατοπέδι, ψηλά στο βουνό που είναι ο δρόμος του Μπέι, αλλά και σε άλλες περιοχές. Έχουν αναφερθεί περιστατικά με λύκους που έχουν επιτεθεί σε μουλάρια, πολύ κοντά στα μοναστήρια. Οπότε, ιδίως σε αυτή την εποχή, πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, να μην καθόμαστε μέχρι αργά έξω στη φύση, να πηγαίνουμε νωρίς στο μοναστήρι, σίγουρα πριν να κλείσουν οι πύλες και μείνουμε έξω, γιατί με τη δύση του ηλίου πάντα κλείνει η κεντρική πύλη του μοναστηριού. Οπότε πρέπει να κανονίσουμε τη διαδρομή μας, ώστε να είμαστε πολύ νωρίτερα στον προορισμό μας. Πιθανόν να υπάρχουν και αγριογούρουνα, οπότε πρέπει να έχουμε πάντα το μυαλό μας. Φίδια και σκορπιοί πάρα πολύ. Εγώ προσωπικά έχω δει και μικρές οχές που, εντάξει, είναι λίγο επικίνδυνο, μπορεί να τις πατήσεις να μην τις δεις. Γι' αυτό είπαμε πάντα να φοράμε καλό παπούτσι και μακρύ παντελόνι, έτσι. Είναι υποχρεωτικό έτσι αλλιώς το μακρύ παντελόνι. Εγώ συνήθως φοράω μποτάκι και ένα παντελόνι που να κλείνει με λάστιχο, εκεί που τελειώνει το πόδι, ώστε να μην μπορούν τα φίδια να μπουν να σε τσιμπήσουν κτλ. Μου είχε τύχει στη Μονή Σταυρονικήτα, που από πάνω υπάρχει μια μεγάλη κλιματαριά και ήταν ένα φίδι και έπεσε ακριβώς στο μισό μέτρο απόσταση πάνω από την κλιματαριά. Οπότε θέλει λίγο προσοχή έτσι, με αυτά της φύσεως, τα ζώα κτλ. Σε ένα τέτοιο παρθένο μέρος είναι λογικό να υπάρχουν σε πιο μεγάλο αριθμό. Ένας άλλος κίνδυνος εισαγωγικά που θέλω να αναφέρω είναι κάποια μικρά ζωήφια, οι κοργοί. Πιθανόν πολλοί από εμάς να τους γνωρίζουμε από το στρατό, να τους έχουμε συναντήσει. Είναι μια αόρατη απειλή, δεν φαίνονται εύκολα. Θα τους καταλάβουμε μετά, πιθανόν από τα τσιμπήματα που θα μας αφήσουν. Αλλά δυστυχώς είναι πολύ εύκολη η εξάπλωσή τους. Μπορούμε να τους κουβαλήσουμε χωρίς να το καταλάβουμε και να τους πάμε και στο σπίτι μας ακόμα. Πράγμα που είναι πολύ δυσάρεστο, γιατί δεν φεύγουν εύκολα. Θέλει μετά ειδικό συνεργείο απολύμασης και πάρα πολύ προσπάθεια για να φύγουν. Ο κοριός είναι ένα πολύ μικρό έντομο, 1 με 1,5 χιλιοστό είναι το ενήλικο. Τα μικρά τους είναι σχεδόν αόρατα. Έχει ένα καφέ χρώμα κόκκινο συνήθως όταν φάει και τρέφεται αποκλειστικά με το αίμα των ζώων και των ανθρώπων βέβαια. Γι' αυτό το συναντάμε πιο πολύ στις περιοχές που υπάρχουν μουλάρια. Εκεί πέρα τρέφεται και συνήθως κρύβεται μέσα στο κρεβάτι ή γύρω από αυτό. Και βγαίνει το βράδυ, όταν κοιμόμαστε βέβαια, μας τσιμπάει και αφήνει κάποια τσιμπηματάκια συνήθως στη σειρά, δηλαδή 1, 2, 3, σαν μια σειρούλα από τσιμπήματα. Το κακό είναι ότι δεν μπορούμε να το ξεχωρίσουμε εύκολα το τσίμπημα σε σχέση με κάποιο κουνούπι ή κάποιο άλλο έντομο. Μερικοί μπορεί να μην το καταλάβουν και καθόλου. Επίσης το σάλιο του έχει κάποιο αναισθητικό, οπότε την ώρα που μας τσιμπάει δεν το καταλαβαίνουμε, θα το καταλάβουμε την άλλη μέρα. Αυτά λοιπόν τα πολύ μικρούλια ζωήφια μπορούν να τρυπώσουν πολύ εύκολα στις τσάντες μας, στα ρούχα μας. Με τον άνθρωπο δεν μεταδίδονται πάνω δηλαδή στο σώμα ή στο τριχωτό, δεν μπαίνουν. Μεταδίδονται πιο πολύ με τις αποσκευές ή ακόμα και με τα παπούτσια, μέσα σε ρούχα κτλ. Οπότε πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί για να μην μεταδώσουμε και σε άλλες περιοχές τα ζωήφια αυτά. Θα σας πω τώρα τον τρόπο προφύλαξης που εφαρμόζω εγώ, ας πούμε, και δεν έχω πάθει κάτι αυτά τα χρόνια. Λοιπόν, μέσα στην τσάντα μου έχω πάντα μια αλαξιά με ρούχα, σφραγισμένη σε μια μαύρη σακούλα σκουπιδιών.
Αυτή θα τη βάλω όταν θα φύγω από το Άγιο Όρος, όταν θα βγω από το Άγιο Όρος, και θα πάω να αλλάξω, θα βγάλω όλα τα ρούχα μου που φόραγα μέσα και τα παπούτσια και τις αποσκευές και όλα θα τα βάλω πάλι σε μία μαύρη σακούλα σκουπιδιών και θα τις φραγίσω καλά καλά. Μόλις φτάσουμε στο σπίτι λοιπόν, ανοίγουμε αυτή τη σακούλα και κατευθείαν βάζουμε όλα τα ρούχα στο πλυντήριο στους 60 βαθμούς. Σε αυτή τη θερμοκρασία όλα τα έντομα και τα αυγά τους σκοτώνονται. Επίσης τις τσάντες μας και όλα τα υπόλοιπα παπούτσια και τα λοιπά, είτε τα βάζουμε σε καυτό νερό και τα αφήνουμε, και καλό είναι να τα βγάλουμε και στον ήλιο για κάποιες μέρες, ή ακόμα καλύτερα μέσα σε σακούλα και στον ήλιο, για να ανέβει η θερμοκρασία και να σκοτωθεί ότι παράσιτο υπάρχει. Και για να είμαστε και πιο σίγουροι, στο τέλος ένα πέρασμα με καυτό αέρα από ένα πιστολάκι μαλλιών, το βάζουμε στο full καυτό και περνάμε όλες τις τσάντες και τα λοιπά με αυτόν τον αέρα, για να καταστραφεί ό,τι πιθανό αυγό υπάρχει και τα λοιπά. Θέλει λίγο προσοχή αυτό το θέμα, γιατί είναι δύσκολη η εξόντωση μετά των κοριών αν μεταφερθεί σε κάποιο άλλο μέρος. Θέλει πολύ δυνατά φάρμακα. Αυτά έχουν τη δυνατότητα σε κάποια φάρμακα να αντιδρούν και να γίνονται ανθεκτικά, να μην τα σκοτώνουν, και οπότε να χρειαστεί μετά δεύτερος ψεκασμός κτλ. Να σας πω λίγο και για τους πνευματικούς κινδύνους. Εκτός από τους υλικούς, σε ένα τέτοιο μέρος με πνευματικότητα, που είναι τόσο κοντά στο Θεό οι άνθρωποι, υπάρχουν και πνευματικοί κίνδυνοι, γιατί πάντα παραμονεύει ο αντίδικος εκεί. Ο μόνος τρόπος που μπορεί να μας προσβάλλει είναι μέσω των λογισμών. Λογισμοί δηλαδή είναι οι σκέψεις που έρχονται στο μυαλό μας και μας ταράζουν, μας προβάλλουν κάποια περίεργα μηνύματα. Εγώ μόλις πήγα στο Άγιο Όρος πρώτες φορές, μου φαινόταν περίεργα όλα αυτά, γιατί ξαφνικά άρχιζαν να έρχονται διάφορες σκέψεις στο μυαλό μου, εικόνες περίεργες, λογισμοί βλάσφημοι, αναρωτιόμουν διάφορα πράγματα που δεν τα είχα σκεφτεί πριν, γιατί είμαι εδώ, τι κάνω εδώ, τι κάνουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι εδώ, τι γίνεται. Βέβαια μετά, διαβάζοντας τα πνευματικά βιβλία και όλα τα υπόλοιπα, κατάλαβα ότι αυτός είναι ο τρόπος του πονηρού για να μας πολεμάει. Οπότε να είστε προετοιμασμένοι όταν μπείτε στο Άγιο Όρος να αντιμετωπίσετε τέτοιο πόλεμο. Σίγουρα θα υπάρξουν πολλοί λογισμοί, αμφιβολίας, πονηροί και διάφοροι άλλοι, που θα σας αποτρέψουν να μπείτε μέσα, δεν θα σας αφήνουν να πάτε στην εκκλησία και τα λοιπά και τα λοιπά. Αυτά είναι συνηθισμένα βέβαια, για όσους το ξέρουν, και όπως λέει και ο Άγιος Γέροντας Παΐσιος, η καλύτερη άμυνα στους λογισμούς είναι να μην τους δίνουμε καμία σημασία. Να τους αφήνουμε να πετάνε πάνω από τα κεφάλι μας σαν τα αεροπλάνα και να μην μας ενοχλούν καθόλου. Να ξέρουμε ότι όλα αυτά δεν προέρχονται από το δικό μας μυαλό, αλλά είναι προσβολές του πονηρού. Η καλύτερη απασχόληση, θα έλεγα, για να ξεχάσουμε όλα αυτά και να μην μας ενοχλούν, αυτό που κάνουν και όλοι οι μοναχοί στο Άγιον Όρος, το κομποσκίνι. Να πάρουμε ένα κομποσκινάκι, είτε ένα μεγάλο καντοστάρι από αυτά τα μεγάλα, είτε ένα μικρό που μπαίνει και στο χέρι μας σαν βραχιόλι, και να λέμε συνέχεια την ευχή. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με, υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, και έτσι να είμαστε εκεί προσιλωμένοι στην ευχούλα, να μην δίνουμε σημασία σε όλες αυτές τις εικόνες που μας έρχονται και στους λογισμούς, οτιδήποτε κι αν είναι αυτά. Και να χαρούμε την επίσκεψή μας εκεί, γιατί είναι μοναδικός τόπος ψυχικής ανάτασης. Να βρούμε πολλούς φωτισμένους γέροντες και τους αδελφούς μας εκεί που να μιλήσουμε και να ανταλλάξουμε εμπειρίες, και όλα αυτά είναι πάρα πολύ μοναδικά πράγματα που δύσκολα τα συναντάει έξω
στον κόσμο κάποιος άνθρωπος, όσο και συχνά να πηγαίνουμε στην εκκλησία μας και στην εννοαρία μας, είναι ένα μοναδικό μέρος για πνευματική ανάταση. Αυτά, αδελφοί μου, ελπίζω να μην σας φόβησα πολύ με τους κινδύνους. Πιστεύω με κάποια λογικά και απαραίτητα μέτρα που θα λάβουμε να μην έχουμε κάποιο πρόβλημα, να έχουμε πάντα εγκράτεια, μην πηγαίνουμε πάρα πολύ μακρινές διαδρομές, σε πολύ δύσβατα μέρη, να έχουμε κάποιον μαζί μας, να έχουμε νεράκι, το καπέλο μας, να μην ταλαιπωρούμε πολύ το σώμα μας και καλό μας προσκύνημα.